Καλησπέρα στην παρέα, πώς είμαστε? Πρώτο βιντεάκι στο κανάλι και πρώτη γνωριμία. Για αρχή, εγώ είμαι Ευθύμης. Είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών ΤΑΦΕ, πρώην ΤΕΙ Πάτρας, τέλος πάντων. Τελειώνω και το μεταπτυχιακό μου σε σύγχρονες εφαρμογές συστημάτων ηλεκτρικής ενέργειας εδώ στο Πανεπιστήμιο Πολυποννήσου, το πρώην ΤΕΙ Πάτρας. Έχω βγάλει και μια ΣΠΕΤΕ και μια εκπαίδευση ενηλίκων, σεμινάρια και τα σχετικά. Όσον αφορά από εκπαίδευση, να το πω έτσι, από εμπειρία και προϋπηρεσία όσον αφορά τα ηλεκτρολογικά, έχω από βιομηχανία, από εργοστάσια, από σπίτια και έξυπνα σπίτια και όλα αυτά, και από ΑΠΕ έχω, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτρες και τα σχετικά. Γενικά όσο μπορώ το έχω κυνηγήσει στο κομμάτι όσον αφορά τα ηλεκτρολογικά και τις εγκαταστάσεις και τα σχετικά όσον αφορά πάνω το αντικείμενο. Τώρα να ξεκινήσουμε με ένα βασικό κομμάτι, το οποίο ήταν και η αφορμή να ξεκινήσω λίγο τα βίντεο και γενικά να δείξω και κάποια πράγματα για να έχετε κι εσείς και σαν πελάτες και κάποιους άλλους ηλεκτρολόγους, όσο είναι, να τους βοηθήσω με κάποια πράγματα όσο μπορώ και να μάθω, έτσι, γιατί κανένας δεν τα γνωρίζει όλα. Καλώς ή κακώς εξελίσσονται τα πράγματα πάρα πολύ γρήγορα, έχουμε ταχεία εξέλιξη. Όλα αλλάζουν, τα πρότυπα, οι νόμοι, όλα αυτά και αυτά αλλάζουν, αλλά πρέπει να τα ακολουθάμε και να βλέπουμε λίγο πάνω κάτω τι γίνεται, να εγκληματιζόμαστε με βάση το που βρισκόμαστε, να γινόμαστε καλύτεροι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με ένα βασικό πράγμα που γίνεται ένας χαμός λίγο τον τελευταίο καιρό. Η ιδέα, η λέξη αυτή, η ιδέα, τα τρία γράμματα, ξέρω εγώ, η υπεύθυνη δήλωση του εγκαταστάτη. Τι είναι και ο χαμός, γιατί ακούγονται πάρα πολλά με βάση το ιδέα. Λοιπόν, αυτή η υπεύθυνη δήλωση του εγκαταστάτη είναι ένα πιστοποιητικό, το οποίο παλιά ήταν το πιστοποιητικό της ΔΕΗ. Ο αρχικός λόγος που χρειάζεται είναι για να έχεις μια ηλεκτρική εγκατάσταση η οποία είναι ασφαλή και συμμορφώνεται με τα πρότυπα. Πολύ απλά, όταν μια ιδέα έχει φτιαχτεί και είναι σωστή, πάει να πει ότι η ηλεκτρολογική σου εγκατάσταση τηρεί τα πρότυπα, άρα και εσύ είσαι ασφαλής στο σπίτι σου. Ξέρουμε πολύ καλά και στην Ελλάδα ζούμε ότι τα περισσότερα σπίτια είναι ηλεκτρολογική εγκατάσταση χάλια, μαντάρα. Το πω πολύ απλά. Ο καθένας χρησιμοποιεί ό,τι θέλει σε θέμα καλωδίωσης, σε θέμα προτύπων, σε θέμα ασφαλιών, σε θέμα ό,τι να είναι. Τα ρεύματα κυκλοφορούν μέσα στο σπίτι και κάνουν, δεν ξέρω κι εγώ τι κάνουν, χορεύουν τσιρκολίκι όπως εδώ πέρα τα λαμπάκια. Άρα, όταν έχει έρθει ένας ηλεκτρολόγος για να σου κάνει μια ιδέα και να σου φτιάξει τα πράγματα και στο σπίτι σου σωστά, πάει να πει ότι έχει ακολουθήσει ένα πρότυπο. Συγκεκριμένη περίπτωση, πια το 2025 και εδώ και κάποια χρόνια χρησιμοποιούμε το νέο πρότυπο του ELOT 6364. Το προηγούμενο πρότυπο ήταν το 384 και υπήρχαν και άλλα πρότυπα πιο παλιά. Εγώ πάω με βάση το καινούριο πρότυπο, απλά υπάρχουν και πολλές δικλείδες που μπερδεύεται πολύ κόσμος και πελάτες και ηλεκτρολόγοι με το όταν πάμε σε μια εγκατάσταση το τι χρησιμοποιούμε. Ανάλογα με το πότε είναι η εγκατάστασή σου, άμα είναι σπίτι, άμα είναι βιομηχανία, πότε θέλει πάλι επανάλεγχο της ιδέα, τι πρέπει να χρησιμοποιείς, αυτά πάει ανάλογα με κάθε εγκατάσταση. Άρα δεν υπάρχει σε εισαγωγικά κάτι τυποποιημένο για μία. Είναι πολλά παρακλάδια, πολλές κατηγορίες, οι οποίες ανάλογα το που είσαι τα βλέπει ο ηλεκτρολόγος και αποφασίζει ανάλογα με το τι έχει διαβάσει από το πρότυπο θα είναι σε κάθε εγκατάσταση και το τι θα χρειαστεί για κάθε εγκατάσταση ή θα συμπεριφερθεί σε κάθε εγκατάσταση. Μερικά απλά πράγματα να πούμε για το τι είναι η ιδέα. Είναι ένα έγγραφο το οποίο πιστοποιεί ότι η ηλεκτρική εγκατάσταση, το σπίτι, στο μαγαζί, στο οτιδήποτε χώρο είναι κατάλληλη προς χρήση, είναι ασφαλή. Άρα μιλάμε για την ασφάλεια. Το πιο βασικό είναι αυτό. Η υπεύθυνη δήλωση της ιδέα χρειάζεται όταν κάνουμε μια νέα παροχή σε ένα καινούριο σπίτι, όταν έχει κοπεί, πολύ πιο απλά θα το πω, σε ένα ενοικιαζόμενο σπίτι το ρεύμα και πρέπει να μπει ο νέος ενοικιαστής, χρειάζεται πάλι ιδέα. Για αλλαγή ονόματος, εφόσον έχει λήξει το προηγούμενο το πιστοποιητικό της ιδέα ή της ΔΕΒΙΕ, όπως είχαμε πει παλιά. Άμα θα χρειαστεί επέκταση της υφιστάμενης ηλεκτρικής εγκατάστασης, άμα υπάρχει έκδοση κοινωνικού τιμολογίου, άμα υπάρχουν σοβαρές ζημιές από ακραία καιρικά φαινόμενα. Υπάρχουν αρκετοί λόγοι για τους οποίους χρειάζεσαι μια ιδέα. Οι πιο βασικοί λόγοι για εσάς, τους πελάτες, είναι ότι απλά σας είπε ο ΔΕΔΙΕ ότι χρειάζεται μια ιδέα. Άρα πρέπει να έρθει ένας ηλεκτρολόγος για να το πιστοποιήσει. Εκεί πέρα είναι αυτός ο χαμός που γίνεται και λέμε, όχ, και τώρα τι θα γίνει και χιλιάδιο πράγματα. Λοιπόν, κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γίνονται σωστά και σε αυτό το κράτος και γενικά. Ένα από αυτά τα πράγματα είναι ότι για την ασφάλειά σας πρέπει να γίνει μια ηλεκτρολογική εγκατάσταση σωστά και γενικά να υπάρχει μια σειρά στον πίνακά σας για τη δικιά σας την ασφάλεια. Ο ηλεκτρολόγος θα πάρει την ευθύνη του αν υπογράψει και κάτι δεν είναι σωστό. Άρα, πολλές φορές μην εσείς σαν πελάτες λέτε
πολλά λεφτά είναι, από εδώ από εκεί. Ναι, σε κάποιες περιπτώσεις έχετε πολύ δίκιο. Γιατί υπάρχουν κάποιοι ηλεκτρολόγοι που καταχρίζονται κάποια πράγματα, ναι, και βγάζουν υπερβολικό κέρδος. Απλά μην πάτε και στο τελείως αντίθετο άκρο που λέτε θέλω μια πιστοποίηση, παίρνω ένα τηλέφωνο και απλά μου έρχεται η πιστοποίηση στο σπίτι χωρίς να υπάρχει καμιά μελέτη, κανένας έλεγχος, τίποτα από μια ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Λίγα λόγια, αυτή είναι η ιδέα. Και τώρα, τι χρειάζεσαι για μια ιδέα? Για αρχή, χρειάζεσαι έναν ηλεκτρολόγο ο οποίος να έχει γνώσεις, το πιο βασικό, για το πώς θα κάνει μια ιδέα. Δεύτερον, να έχει τα κατάλληλα εργαλεία. Παίζει ρόλο κιόλας να μπορεί να υπογράψει, να έχει σφραγίδες και τα σχετικά. Εντάξει, αυτό το βάζω ότι είναι το αυτονόητο. Να έχει και τα κατάλληλα εργαλεία ώστε να μπορεί να κάνει αυτούς τους ελέγχους. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις με ένα απλό πολύμετρο τους ελέγχους αυτούς. Υπάρχουν ειδικά όργανα που θα τα εξηγήσουμε. Γενικά, όταν θέλουμε να κάνουμε έναν έλεγχο σε ένα σπίτι, χρειάζονται κάποια πράγματα. Εμείς το λέμε περίπου το πεντασέλιδο, που είναι η υπεύθυνη δήλωση του ηλεκτρολόγου, είναι τα στοιχεία της εγκατάστασης, είναι η καταγραφή των στοιχείων της εσωτερικής ηλεκτρικής εγκατάστασης, πρωτόκολλο κατά ΚΕΙΕ, πρότυπο περί προαιρετικής εγκατάστασης ρελέ διαρροής. Είναι ανάλογα άμα το πρωτόκολλο είναι καινούριο, είναι με βάση τον ELOT 6364 όπως είπαμε είναι ο τελευταίος, αλλά αυτό παίζει ρόλο, είναι αυτά που σας είπα με τις εγκαταστάσεις. Είναι άμα είναι με το πρότυπο του ELOT HD 384, είναι με το προηγούμενο το πρότυπο. Είναι η υπεύθυνη δήλωση καλής εκτέλεσης εργασιών του εγκαταστάτη του ηλεκτρολόγου. Είναι η υπεύθυνη δήλωση της στέλνης προς τον ΔΔΕ ότι έχει γίνει, ότι ενημερώθηκε ο πελάτης από τον ηλεκτρολόγο, έγινε ο έλεγχος, θέλει επανέλεγχο τότε και ότι όλα αυτά στο σπίτι συμμορφώθηκαν με βάση το νέο πρότυπο ή με το πρότυπο αυτό. Μετά χρειάζεσαι και τα σχέδια, σαν να πούμε. Τώρα θα σας δείξω εγώ ένα σχέδιο. Αυτά γίνονται και στον υπολογιστή αλλά και χειρόγραφα παραδοσιακά με μιλιμετρέ. Είναι ένα σχέδιο σε μιλιμετρέ το οποίο είναι η κάτωψη του σπιτιού. Μονογραμμικά σχέδια και το άλλο το σχέδιο που βλέπουμε το τι είναι από την παροχή σου μέχρι όλη σου τα φορτία. Χρειάζονται αυτά τα 5 έγγραφα τέλος πάντων. Έρχεται ο ηλεκτρολόγος στο σπίτι, κάνει τις αλλαγές που μπορεί να χρειαστούν στον πίνακά σου, δηλαδή δεν υπάρχει ρέλα διαρροής, πρέπει να τοποθετηθεί. Να δει ο ηλεκτρολόγος πίσω από τον πίνακά σου ότι έχεις μια ασφάλεια η οποία είναι 25 και έχεις πίσω ένα μισάρι καλώδιο. Αυτό δεν είναι σωστό. Υπάρχει μια ροή στα πράγματα. Πρέπει δηλαδή με βάση την ασφάλεια που έχεις να υπάρχει το κατάλληλο καλώδιο και εκεί πέρα να πηγαίνουν τα φορτία σου. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ σαν ηλεκτρολόγος να έρθω σε μια εγκατάσταση να μην τσεκάρω τίποτα, να μην τσεκάρω άμα έχεις ρέλα διαρροής, να μην τσεκάρω άμα είναι σωστά στον πίνακά σου η σειρά, γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια, ρελέ διαρροής, όλη σου σειρά, ή άμα έχεις αντικεραυνικό, ή άμα ένα σπίτι κτίζεται τώρα, άμα έχεις βάλει αντικεραυνικό ή όχι, ή να σου μετρήσει όλα αυτά ή να τα τσεκάρει όλα αυτά, να δει άμα υπάρχουν και να κάνει και τις δοκιμές. Να δουν, τα έχεις, δουλεύουνε. Το άλλο, να κοιτάξει όλη τη ασφάλειά σου με βάση τα φορτία σου που βρίσκονται στη συνέχεια πίσω. Ωραία, εσύ έχεις εδώ μια ασφάλεια η οποία γράφει 16 αμπέρ. Τι καλώδιο έχει πίσω, πού πάει αυτή η ασφάλειά σου. Επίσης, πρέπει για να μετρηθούν να υπάρχουν τα κατάλληλα όργανα για να γίνουν αυτές οι μετρήσεις. Εγώ προσωπικά έχω αγοράσει ένα όργανο της Metrel, η Metrel είναι η εταιρεία, το οποίο αυτό το όργανο κάνει όλες τις απαραίτητες μετρήσεις για να δει άμα η εγκατάστασή σου είναι στα όρια τα οποία αυτά πρέπει για να είναι σωστή η εγκατάσταση. Δεν θα κάνουμε πολύ υπερανάλυση για το τι μετρήσεις κάνουμε. Και ένα άλλο πολύ βασικό κομμάτι, μετράμε τη γύρωσή μας. Πρέπει να μετρηθεί το γυωσόμετρο που λέμε. Έχουμε τα μπασαλάκια μας που τα βάζουμε έξω και μετράμε τη γύρωσή μας. Έχουμε τα καλώδια μας τα οποία συνδέονται πάνω στα μπασαλάκια και στο όργανο μας για να πάρουμε τις μετρήσεις. Αν και όχι κάτι τόσο ακριβές, είναι αυτές οι τσιμπίδες οι οποίες μετράνε και αυτές τη γύρωσή μας για κάποιες εγκαταστάσεις οι οποίες δεν υπάρχει πρόσβαση να βγούμε έξω για να μετρήσουμε τη γύρωση επί της γης, να το πούμε έτσι. Να χώσουμε κάπου τα μπασαλάκια μας και τα σχετικά, άρα υπάρχουν για μπεριτσουμπίδα μας. 2 χρειάζονται στην συγκεκριμένη περίπτωση. Έχουμε κάποια άλλα όργανα τα οποία συνδέονται πάνω στο βασικό μας το όργανο, να μετράμε τις ασφάλειές μας, να βλέπουμε τα ρελέ μας, να κάνουμε πολλές μετρήσεις. Άρα όταν ένας ηλεκτρολόγος έρθει για να κάνει μία πιστοποίηση ιδέα, χρειάζεται και να έχει τις γνώσεις και να έχει τα κατάλληλα εργαλεία και να μπορεί βέβαια να υπογράψει. Άρα αυτή η μεγάλη παρεξήγηση που έχει γίνει όσον αφορά τα ιδέα, απλά αυτό το οργανάκι κοστίζει 2.000.
Συν τα υπόλοιπα έχει φτάσει στα 2.500 για να κάνει τη σωστή την πιστοποίηση. Ο ηλεκτρολόγος, όταν θα έρθει για να φτιάξει αυτό το πεντασέλιδο που θα πρέπει να γίνουν τα σχέδια του, να γίνουν όλα τα πρωτόκολλα, να υπογραφούν, να γίνει καταγραφή των εσωτερικών εγκαταστάσεων, να γίνει υπεύθυνη δήλωση, να γίνουν όλα, να τα καταθέσει μετά στο ΔΔΕ, όλη αυτή είναι μία δουλειά που πρέπει να κάνει ένας ηλεκτρολόγος. Το να έρθει ένας ηλεκτρολόγος για να πεις ότι απλά να σου κάνει μια ιδέα για να ξεμπερδέψεις, να πάρεις ρεύμα και απλά από πίσω η εγκατάστασή σου να είναι χάλια, ασφαλές δεν είναι σίγουρα. Αν αυτό εσένα θα σε κάνει να κοιμάσαι ήσυχος σαν πελάτης, όταν ξέρεις ότι απλά ήρθες, πήρες ένα χαρτί. Αυτό είναι το κακό που έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα, που προσπαθούμε όλοι με κάποιο τρόπο να τα κάνουμε όλα από πίσω. Να πάρουμε μια επιστοποίηση, ένα χαρτί και να τελειώσει η δουλειά. Δυστυχώς με το ρεύμα δεν είναι έτσι. Είναι επικίνδυνο. Η ηλεκτροπληξία πάει και έρχεται. Ειδικά τώρα στα καινούργια τα σπίτια που έχουμε και πολλά πράγματα και συνδέουμε πάνω στις μπρίζες. Δηλαδή, βάζουμε σε μια μπρίζα 17 πολύμπριζα. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει έλεγχος και πρέπει η εγκατάσταση να είναι σωστή. Και δυστυχώς στην Ελλάδα, από τους παλιούς ηλεκτρολόγους, τα κάνανε όλα αρπακόλα, να το πω έτσι. Και γενικά, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν πολλά προβλήματα όσον αφορά τα ηλεκτρολογικά. Όσον αφορά τις τιμές, δεν είναι κάτι στάνταρ. Οι τιμές είναι ανάλογα τι εγκατάσταση είναι, τι χρειάζεται η εγκατάσταση να αλλάχτεί για να είναι ασφαλή και σωστή για να βγει η ιδέα, πόσο μεγάλη είναι η εγκατάσταση. Άλλο να είναι ένα ρεύμα μονοφασικό, άλλο να είναι μια εγκατάσταση η οποία να είναι τριφασική. Παίζουν πολλά ρόλο. Δεν υπάρχει κάποια στάνταρ στην τιμή του. Αυτή η τιμή καθορίζεται ανάλογα με την δουλειά, να το πω έτσι, που έχει να κάνει ο εκάστοτε ηλεκτρολόγος που θα έρθει να κάνει για την εγκατάσταση. Εμένα έχει τύχει να πάω τώρα σε κάποια σπίτια. Κάποια σπίτια ήθελαν να κάνουμε αλλαγή, μόνο να βάζαμε προσθέταμε ένα ρελέ διαρροής και να αλλάζαμε μια ασφάλεια που ήταν λάθος. Κάποια άλλα σπίτια ήθελαν αλλαγή όλος ο πίνακας, γιατί ήταν όλο το σπίτι χάλια. Σε κάποια άλλα ήθελαν το μισό. Είναι ανάλογα τελικά. Και μετά από εκεί πέρα εξηγείς στον πελάτη και του λες: θες να κάνουμε το σπίτι σου με το νέο πρότυπο? Είσαι διατεθειμένος οικονομικά ή όχι να κάνεις την εγκατάστασή του πιο σωστή? Πολλές εγκαταστάσεις, κι ας είναι πιο παλιές, που δεν χρειάζεται με βάση το πρότυπο του ΕΛΟΤΕ 6364, βάζω και αντικεραυνικά στα σπίτια για την προστασία των ηλεκτρικών συσκευών. Γενικά θέλει πολύ προσοχή. Προσέξτε πάρα πολύ τον ηλεκτρολόγο που καλείται να έχει τα απαραίτητα όργανα για να πιστοποιεί. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Να έχει τις γνώσεις, να μπορεί να σας καθοδηγήσει ο ηλεκτρολόγος για το τι λάθη έχουν γίνει στην ηλεκτρολογική εγκατάσταση, να σας τα διορθώσει, να σας κάνει ένα ωραίο σχέδιο για να μπορείτε να καταλάβετε κι εσείς τι παίζει λίγο με το σπίτι σας, γιατί εσείς μένετε, δικό σας είναι το σπίτι, να φτιάξει όλο το ηλεκτρολογικό κομμάτι ασφαλή και σωστά. Ασφαλή είναι το πιο βασικό για μένα. Άρα προσέξτε, ο ηλεκτρολόγος που θα έρθει να έχει γνώσεις, να έχει τα απαραίτητα όργανα για να πιστοποιεί, να ξέρει τη διαδικασία η οποία πρέπει να γίνει με τα σχέδια, με τα χαρτιά, που είναι και αυτό πολύ βασικό, και από εκεί πέρα σας λέει και την τιμή του, τον πληρώνετε μία φορά. Αυτό είναι, ότι όταν έχετε ένα ηλεκτρολόγο που είναι καλός να τον πληρώσετε μία φορά, να σας φτιάξει την εγκατάσταση και μετά από εκεί πέρα να μην έχετε κανένα πρόβλημα. Σε επόμενα βιντεάκια θα ανεβάσω κάποιες ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις που έχω κάνει, να σας εξηγήσω μερικά πράγματα, το τι έχω αλλάξει, πώς ήταν πριν, πώς έκανα τις ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις. Θα ανεβάσω κάποια πράγματα για εγκαταστάσεις φωτοβολταϊκών και γενικά για ψιλοβλαβούλες και όλα αυτά. Ό,τι μπορώ θα προσπαθώ να το ανεβάζω για να καταλάβετε λίγο κι εσείς τι παίζει, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Αυτά με λίγα λόγια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.